Γεια σας. Πήρα αυτά τα ακουστικά. Τα Razer Chrome. Τα Razer Cracker 7,1 Chrome. Κοιτάξτε, είναι γαμάτα. Απλά γαμάτα. Είναι έτσι. Έχει την υπογραφή αυτού που τα έφτιαξε. Εντάξει, κλασικά. Από εδώ ανοίγει. Αυτό είναι κάπως δερμάτινο. Έχει και εδώ αυτά τα χαρτιά. Αυτά είναι όλα της Razer. Λάπτοπ, ακουστικά, όλα. Εδώ λέει. Εδώ λέει για τα ακουστικά, ξέρω πως μπαίνουν. Είναι αυτά εδώ. Αυτά εδώ. Αυτά εδώ σπάνε και έτσι. Μπορείτε να κάνετε. Το μικρόφωνο είναι εδώ μέσα, το βγάζετε. Το συνδέετε κατευθείαν αυτό στον υπολογιστή σας. Λάπτοπ, μονάδα, ό,τι θέλετε. Μπαίνει και σε Play 4. Αυτό μόλις το βάζετε εγκαταστείνεται το πρόγραμμα που έχει της Razer και απλά είναι ωραία. Εδώ ανάβει το χρώμα. Κοιτάξτε. Περιμένετε λίγο. Να ανάβουν αυτά τα χρώματα. Κόκκινο, μπλε, πράσινο και αυτό. Αλλά εντάξει, μπορείτε να το ρυθμίσετε, να το βάλετε ό,τι χρώμα θέλετε. Αυτό εδώ γίνεται κόκκινο, είναι για να μην σας ακούν οι άλλοι όταν μιλάτε στο Skype. Τώρα τα άρχισα γι' αυτό. Και εντάξει, εγώ θα προτιμούσα πρώτα. Θα προτιμούσα αυτά και όχι. Και όχι αυτά εδώ τα κλασικά. Τα Razer Kraken User. Εντάξει, αυτά τα ίδια είναι, απλά είναι διαφορετικά. Εγώ θα προτιμούσα για εσάς αυτό εδώ. Τα ακουστικά. Αυτά είναι πολύ ωραία και είναι γαμάτα. Και εντάξει. Γεια σας, αυτά ήθελα να σας πω.